Βρισκόμαστε σήμερα στο χώρο του Εργαστηρίου της Περιβαλλοντικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Στο εργαστήριο αυτό, πέρα από το εκπαιδευτικό κομμάτι που είναι το σημαντικό κομμάτι του εργαστηρίου, αναπτύσσεται και σημαντικότατη έρευνα σε διάφορα πεδία που αφορούν στο περιβάλλον, με πολύ μεγάλες συμμετοχές σε ευρωπαϊκά, εθνικά και διεθνή προγράμματα. Η ομάδα, πέρα από το ακαδημαϊκό προσωπικό, απασχολεί άτομα τα οποία έχουν εκπονήσει τις διδακτορικές τους διατριβές και εκπονούν μεταδιδακτορικές σπουδές, όπως επίσης και άτομα τα οποία εκπονούν τις διδακτορικές τους διατριβές. Τα άτομα αυτά υποστηρίζονται από το ακαδημαϊκό προσωπικό της μονάδας, όπως επίσης και από τεχνικούς που τους υποστηρίζουν σε όλα τα βήματά τους. Οι ειδικότητες οι οποίες έχουμε στο εργαστήριο είναι από διαφορετικές κατευθύνσεις: φυσική, χημική, χημική μηχανική, πολιτική μηχανική. Έτσι αναπτύσσεται μια διεπιστημονικότητα για να λύσουμε τα περιβαλλοντικά προβλήματα που σαφώς σήμερα δεν αρκεί μία μόνο ειδικότητα. Αυτή τη στιγμή εστιάζουμε σε ένα πρόγραμμα ευρωπαϊκό, Dry Waste, σε ελεύθερη μετάφραση ξηρά απόβλητα, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στα πλαίσια του προγράμματος LIFE. Το πρόγραμμα αυτό εγκρίθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή το 2009. Η εταίροι του προγράμματος είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το οποίο είναι συντονιστής δικαιούχος με συνεργαζόμενο εταίρο το Δήμο Παπάγου Χολαργού. Η ιδέα της κατασκευής της συσκευής ξύρανσης βασίστηκε στο γεγονός ότι η περιεχόμενη υγρασία των οικιακών οργανικών απορριμμάτων κυμαίνεται μεταξύ 60 με 95% κατά βάρος, τιμές οι οποίες θεωρούνται αρκετά υψηλές. Συνεπώς, αν απομακρύναμε την υγρασία αυτή από το εσωτερικό των οργανικών απορριμμάτων, θα πετυχαίναμε μεγάλη μείωση της μάζας τους, αλλά και του όγκου τους. Το σύστημα αποτελείται από 5 βασικά μέρη. Το πρώτο μέρος είναι ο θάλαμος ξύρανσης, ο οποίος είναι κατασκευασμένος από κεραμικό υλικό, προκειμένου να αντέχει στις θερμοκρασίες που αναπτύσσονται στο εσωτερικό του. Μέσα στο θάλαμο αυτόν πραγματοποιείται και η διεργασία της ξύρανσης των οργανικών απορριμμάτων σε θερμοκρασίες από 70 έως 80 βαθμούς Κελσίου. Το δεύτερο βασικό μέρος της συσκευής είναι το καλάθι απόρριψης των οργανικών απορριμμάτων. Αυτό βρίσκεται τοποθετημένο στο εσωτερικό του θαλάμου ξύρανσης. Μέσα στο καλάθι τοποθετούνται από τον χρήστη τα προς ξύρανση οργανικά απορρίμματα, προκειμένου να απομακρύνουμε την υγρασία που εμπεριέχονται σε αυτά. Η χωρητικότητα του καλαθιού είναι 3 κιλά οργανικών. Το τρίτο μέρος της συσκευής είναι το φίλτρο ενεργού άνθρακα, το οποίο τοποθετείται στο καπάκι της συσκευής. Αυτό χρησιμοποιείται προκειμένου να δεσμεύονται πιθανές οσμές που εκλείονται κατά τη διεργασία της ξύρανσης και αποτρέπει ενδεχόμενες οχλήσεις στο χρήστη. Το τέταρτο μέρος της συσκευής είναι η βάση συλλογής υγρών. Αυτή τοποθετείται ακριβώς κάτω από το καλάθι ξύρανσης και χρησιμοποιείται προκειμένου να συλλέξει τα υγρά που τυχόν θα διαφύγουν από τα οργανικά απορρίμματα τόσο κατά την απόρριψή τους στο εσωτερικό της συσκευής, όσο και κατά τη διεργασία της ξύρανσης. Τέλος, το τελευταίο μέρος της συσκευής είναι το σύστημα δημιουργίας θερμού αέρα, το οποίο βρίσκεται στο εσωτερικό της συσκευής, ακριβώς κάτω από το πιάτο κατακράτησης υγρών. Σκοπός του συστήματος είναι η δημιουργία τέτοιων συνθηκών στο εσωτερικό του συστήματος, οι οποίες θα διασφαλίζουν την αποδοτική ξύρανση των οργανικών απορριμμάτων. Όλα τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν πάνω στο σύστημα και αφορούν σε ηλεκτρομηχανολογικές διατάξεις είναι παρμένα από την κουζίνα. Συγκεκριμένα, ο ανεμιστήρας είναι αερόθερμο κουζίνας, η αντίσταση είναι μια θερμική αντίσταση που είναι σε ένα μάτι και το φίλτρο απόσμησης είναι το φίλτρο που βάζουμε σε έναν απορροφητήρα. Το σύστημα ξύρανσης των απορριμμάτων τοποθετείται σε στεγασμένο εξωτερικό χώρο της οικίας με δυνατότητα παροχής ηλεκτρικής ενέργειας. Εναλλακτικά, θα μπορούσε να τοποθετηθεί στο εσωτερικό μιας οικίας, σε καλά αεριζόμενο χώρο, ίσως κοντά σε ένα παράθυρο, ώστε να απομακρύνονται οι υδρατμοί που εκλείονται κατά τη λειτουργία του ξηραντήρα. Το σύστημα οικιακής ξύρανσης Dry Waste προορίζεται για την ξύρανση οικιακών οργανικών απορριμμάτων και μόνο. Σε αυτά περιλαμβάνονται Στην συσκευή δεν θα πρέπει να τοποθετούνται απορρίμματα όπως
λειτουργία της συσκευής διαρκεί 8 ώρες. Τόσος είναι ο χρόνος που απαιτείται για την ξύρανση μισού κιλού διατροφικού αποβλήτου, σύμφωνα με μελέτες που έχουμε κάνει στο εργαστήριό μας. Επίσης, ένα βασικό πλεονέκτημα ήταν ότι μέσα από την ξύρανση το προϊόν αυτό ήταν πάρα πολύ εύκολο να το διαχειριστεί κάποιος. Και ήταν και σταθεροποιημένο. Δηλαδή δεν είχε μικροοργανισμούς ή παθογόνους, που είναι πολύ σημαντικό για τη διαχείριση των αποβλήτων γενικότερα. Το τελικό ξηρό υλικό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή προϊόντων με υψηλή προστιθέμενη αξία. Μεταξύ των χρήσεων αυτών είναι η παραγωγή πράσινης ενέργειας μέσω της καύσης του ξηρού υλικού με θερμικές μεθόδους επεξεργασίας. Επιπλέον, το υλικό αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή βιοκαυσίμων, όπως είναι η βιοεθανόλη και το βιοδίζελ. Αξίζει να σημειωθεί ότι το υλικό αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την παραγωγή κόμποστ καθώς και βιοαερίου. Το σύστημα γενικά είναι φτιαγμένο από κεραμικό και το υλικό αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη αντοχή και δεν χρήζει ιδιαίτερων εργασιών συντήρησης. Το κόστος συντήρησης της συσκευής είναι πολύ μικρό, καθώς το μόνο που χρειάζεται είναι η αλλαγή του φίλτρου άνθρακα κάθε 3 με 6 μήνες, αναλόγως με τη χρήση. Τα κομμάτια εκείνα τα οποία συντηρούνται είναι βασικά 3. Το καλάθι, στο οποίο μπαίνουν τα απόβλητα, το οποίο μπορεί να πλύνεται με μια περιοδικότητα μια φορά τη βδομάδα. Το πιάτο, το οποίο συγκεντρώνει αυτά τα στραγγίσματα, το οποίο μπορεί και αυτό να καθαρίζεται με την ίδια περιοδικότητα. Και είναι και το φίλτρο απόσμησης, το οποίο αντικαθίσταται κάθε 3 με 6 μήνες. Τα κυριότερα ωφέλη που προκύπτουν από την χρήση του συστήματος είναι: Η οικιακή ξύρανση είναι μία μέθοδος που δεν έχει εφαρμοστεί διεθνώς έως σήμερα και αναμένεται να προσδώσει σημαντικά περιβαλλοντικά, οικονομικά και κοινωνικά ωφέλη αναφορικά με τη διαχείριση των αστικών στερεών αποβλήτων. Στα πλαίσια αυτά, σχεδιάστηκε, κατασκευάστηκε και στην παρούσα φάση λειτουργεί μία συσκευή οικιακής ξύρανσης, η οποία μέχρι στιγμής έχει δείξει πολύ ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Η συσκευή οικιακής ξύρανσης Dry Waste αποτελεί ίσως την πιο σίγουρη και σταθερή λύση στον τομέα της διαχείρισης των βιολογικών αποβλήτων, καθώς τα αποτελέσματα που δίνει δεν επηρεάζονται από εξωτερικούς παράγοντες, κάνοντας τον σχεδιασμό διαχείρισης αστικών απορριμμάτων για ένα κράτος αποδοτικό.